Αδέλφισες και συνάδελφοι, προσοχή στις παγίδες εφησυχασμού. Οι τάχα πληροφορίες που διαδίδονται, η θελημένα ή μη, καλοπροαίρετα ή με δόλο, για σίγουρη ανανέωση των συμβάσεων, επίσημα διαψεύδονται από τους αρμόδιους. Στις 4 Οκτωβρίου που συναντηθήκαμε με υπηρεσιακό κλιμάκιο του Υπουργείου Οικονομικών, αρχικά μας είπε ότι 1η του 24 πηγαίνουμε στο Ταμείο Ανεργίας και συνέχεια στα προγράμματα. Μετά από τεκμηριωμένη επιχειρηματολογία των συνδικαλιστών, μας είπαν να τους δώσουμε ένα μήνα να το ξανασυζητήσουν, που σημαίνει ότι αυτό που μας είπαν το είχαν συζητήσει. Ο μήνας έγινε δίμηνο, αλλά η κυβέρνηση δεν έχει απαντήσει ακόμη. Ποιο είναι το αίτημά μας? Εφόσον υπάρχει αντιδικία μεταξύ των ενδιαφερόμενων νέων ιδιοκτητών, η κυβέρνηση έχει την υποχρέωση να ανανεώσει τις συμβάσεις μας μέχρι να την παραδώσει στον ανάδοχο. Μέσα σε αυτό το διάστημα να πάει να φέρει τον ανάδοχο, να τον βάλει στο τραπέζι και να κουβεντιάσει με τους εργαζόμενους για τις θέσεις εργασίας, για τα δικαιώματα, για την καταβολή του μόχθου μας. Παράλληλα, πρέπει τώρα, εχθές, να σταματήσει αυτή η απαξίωση της ΛΑΡΚΟ, να υπάρξει σχέδιο συντήρησης και προετοιμασίας επαναλειτουργίας. Οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ θέλουμε δουλειά, καμίνια μηχανές να πάρουν μπροστά. Η ειδική διαχείριση σήμερα, 3η 5 Δεκεμβρίου, πριν μισή ώρα, μας απάντησε ότι η κυβέρνηση δεν έχει επικοινωνήσει ακόμη μαζί της για το τι θα κάνει για τις ανανεώσεις των συμβάσεων εργασίας. Και προσπαθεί και η ίδια να επικοινωνήσει, γιατί ο καιρός πέρασε. Σε απάντηση σε κοινοβουλευτικό κόμμα, ο κύριος Χατζηδάκης με την υπογραφή του, μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα του Σωματείου να διαβάσετε την απάντηση. Μιλάει για οικονομική διακοπή των εργαζομένων. Δεν προσδιορίζει το πότε. Τα δημοσιεύματα που κατευθύνονται από επιχειρηματικούς ομίλους και από την κυβέρνηση χτυπούν στο ψαχνό. Ενεργοποιούν τον κοινωνικό αυτοματισμό. Μας λένε ότι είμαστε αργόσχολοι, ότι καθόμαστε και πληρωνόμαστε από το κρατικό προϋπολογισμό. Δεν χτυπούν τυχαία. Το έχουν ξανακάνει, ετοιμάζονται για το μεγάλο χτύπημα. Αυτά είναι τα πραγματικά δεδομένα. Σε αυτά τα δεδομένα το Διοικητικό μας Συμβούλιο απαντά με αγώνα, συσπήρωση και αποφασιστικότητα. Δεν είναι ώρα για πολλά λόγια. Την Δευτέρα, 11 Δεκεμβρίου, μπαίνουμε στα λεωφορεία και πάμε έξω από το Υπουργείο Οικονομικών να μας απαντήσουν τι θα κάνουν με τη ΛΑΡΚΟ, με τους εργαζόμενους, εάν θα πάμε Ταμείο Ανεργίας ή θα παραμείνουμε εργαζόμενοι. Κλιμακώνουμε. Δεν είμαστε μόνοι μας. Όλη η περιοχή μας βιώνει τα ίδια αποτελέσματα. Οι αγρότες με την ακαρπία ελιάς, οι μικροί μαγαζάτορες και ελεύθεροι επαγγελματίες με το νέο μερολογικό. Τα σχολιά μας έχουν μείνει χωρίς παιδιά. Η υγεία, δεν έχουμε νοσοκομεία. Ας σκεφτούμε όλοι μας τι θα γίνει αν θα πέσουν και 700 άνεργοι της ΛΑΡΚΟ. Οι άλλες επιχειρήσεις στα μεροκάματα είναι μικρά. Οι συνθήκες εργασίας άθλιες. Θέλουν να μας εκμεταλλευτούν. Όλοι μαζί στις 17 Δεκεμβρίου την Κυριακή στις 10:30 πραγματοποιούμε συλλαλητήριο σύσκεψη στον κινηματογράφο Ήλιον. Τι θα κουβεντιάσουμε εκεί? Πώς θα ενοποιήσουμε τα αιτήματά μας και όλοι μαζί θα παλέψουμε. Η ΛΑΡΚΟ ανοιχτή, οι αγρότες να παραμείνουν στα χωράφια τους, να αποζημιωθούν για την ακαρπία ελιάς, οι μικροί μαγαζάτορες να παραμείνουν στα μαγαζιά τους, τα ελεύθερα επαγγέλματα να μπορούν και αυτά να ζήσουν. Δεν θα ξερισδοθούμε από τον τόπο μας. Θα παραμείνουμε εδώ που επιλέξαμε και θα τα βάλουμε με όλους και με όλα αν χρειαστεί. Ανάπτυξη που θα βλέπουμε τα δισεκατομμύρια κέρδη να τα βάζουν στις τσέπες λίγοι, δεν πρόκειται να επιτρέψουμε να γίνει. Θέλουμε και θα το πάρουμε το κομμάτι που μας αναλογεί. Και αυτό είναι εργασία με ένα εξωπρεπής μεροκάματο για όλους μας.